Φώτιος, καθηγητής Διεθνών και Ευρωπαϊκών Οικονομικών και Αναπτυξιακών Σχέσεων του Πανεπιστημίου Πειραιά, και στη σύντομη παρουσίασή μου θα αναφερθώ στη σχέση που υφίσταται μεταξύ της ενιαίας κοινής εσωτερικής αγοράς της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Οικονομικής και Νομισματικής Ένωσης, δηλαδή του ευρώ. Όπως όλοι γνωρίζουμε, το οικοδόμημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης εξ αρχής βασίζεται σε τρεις πυλώνες. Ο ένας βασικός πυλώνας είναι η εξωτερική δράση της Ένωσης, ο δεύτερος είναι η συνεργασία στο πεδίο των εσωτερικών υποθέσεων και ο τρίτος πυλώνας και ο παλαιότερος είναι η Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα. Η Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, που αποτελεί το μεγαλύτερο από τους τρεις πυλώνες, συναπαρτίζεται από δύο υποπυλώνες: την κοινή ενιαία εσωτερική αγορά και τις κοινές πολιτικές. Η ενιαία αγορά δεν είναι αυτός ο σκοπός της Ένωσης. Είναι ένα εργαλείο προκειμένου να προαχθεί η οικονομική ευημερία της Ένωσης και η οικονομική ανάπτυξη. Η διεύρυνση των εθνικών αγορών και η άθροιση των εθνικών αγορών και η δημιουργία μιας κοινής αγοράς δημιουργεί τις προϋποθέσεις για ανάπτυξη του εμπορίου, των επενδύσεων, για την εντατικοποίηση του υγιούς, του θεμιτού ανταγωνισμού, καθώς και για την αξιοποίηση των πλεονεκτημάτων της εξειδίκευσης και των οικονομιών κλίμακος. Η προσπάθεια εξ αρχής για τη δημιουργία της κοινής αγοράς βασίστηκε σε ορισμένες αρχές και ειδικότερα στις λεγόμενες 4 ελευθερίες. Δηλαδή, η συνθήκη απαγορεύει κάθε εμπόδιο της ελεύθερης διακίνησης εργαζομένων, της ελεύθερης διακίνησης εμπορευμάτων, υπηρεσιών και κεφαλαίων, καθώς και για να υλοποιηθούν όλα αυτά επιτάσσει την ελεύθερη εγκαθίδρυση επιχειρήσεων, ελευθερών επαγγελματιών και προσώπων. Η ενιαία εσωτερική αγορά έχει υλοποιηθεί σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Αναφερθήκαμε σε 3 χαρακτηρισμούς. Αναφερθήκαμε στη κοινή ενιαία εσωτερική αγορά. Κοινή θα πει ότι τα πλεονεκτήματα, τα δικαιώματα και οι υποχρεώσεις που απορρέουν από τις 4 ελευθερίες αφορά αποκλειστικά φυσικά και νομικά πρόσωπα που είναι εγκατεστημένα στην Ένωση. Ενιαία θα πει ότι δεν εξαιρείται κανένας κλάδος των 4 ελευθεριών, και εσωτερική θα πει ότι η αγορά των 27 χωρών λειτουργεί όπως μια εθνική αγορά. Αυτό όμως, για να συμβεί, χρειάζεται μεταξύ άλλων ένα κοινό νόμισμα. Γιατί? Διότι αν κάθε χώρα έχει το δικό της νόμισμα, τότε υπάρχει νομισματική αβεβαιότητα όσο αφορά τις συναλλαγματικές ισοτιμίες. Υπάρχει ο λεγόμενος συναλλαγματικός κίνδυνος και δημιουργούνται κόστη από τη μετατροπή νομισμάτων ή από τη ασφάλεια συναλλαγματικού κινδύνου. Επίσης, η ιστορία έδειξε ότι τα κράτη-μέλη της Ένωσης συχνά μέσω υποτιμήσεων προσπαθούν να αποκτήσουν ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα εντός της Ένωσης, διαταράσσοντας τη σχέση μεταξύ των χωρών. Συνεπώς, προκειμένου η εσωτερική αγορά να υλοποιηθεί, χρειάζεται και ένα κοινό νόμισμα. Αυτό έγινε συνειδητό ήδη από τη δεκαετία του 60, πλην όμως όποιες προσπάθειες και έγιναν, ειδικά το 1970 και 1971, στο πλαίσιο του λεγόμενου σχεδίου Βέρνερ, δεν υλοποιήθηκαν. Μετά την ανάληψη της προεδρίας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής από τον Ζακ Ντελόρ, τέθηκε σε εφαρμογή ένα μεγάλο πρόγραμμα, το πρόγραμμα 1992, για τη δημιουργία μιας πραγματικά κοινής ενιαίας εσωτερικής αγοράς. Το πρόγραμμα αυτό προέβλεπε 300 περίπου νομοθετικές ρυθμίσεις για την εξάλληψη όλων των διοικητικών, φορολογικών και άλλης μορφής εμποδίων στην υλοποίηση των 4 ελευθεριών. Μεταξύ άλλων, το 1989 υιοθετήθηκε η έκθεση Delors για την εγκαθίδρυση της Οικονομικής και Νομισματικής Ένωσης της Ευρώπης, η οποία υιοθετήθηκε εν συνεχεία στη συνθήκη του Μάστριχτ και απέκτησε το θεσμικό της υπόβαθρο. Από το 1999 και μετά
υλοποιήθηκε η τρίτη φάση της Οικονομικής και Νομισματικής Ένωσης και υιοθετήθηκε το ευρώ. Σήμερα 20 χώρες της Ένωσης είναι μέλη της Οικονομικής και Νομισματικής Ένωσης. Εκ των υπολείπων η Δανία έχει πετύχει τη λεγόμενη ρήτρα εξαίρεσης, δεν επιθυμούσε εξ αρχής και δεν θα ενταχθεί στο ευρώ, ενώ οι άλλες χώρες, οι οποίες ονομάζονται χώρες σε παρέκκληση, είναι υποχρεωμένες να ενταχθούν στην Ένωση, στην Νομισματική Ένωση, εφόσον βέβαια εκπληρώσουν τα κριτήρια σύγκλησης για την ένταξη. Η Ευρωπαϊκή Οικονομική και Νομισματική Ένωση έχει διανύσει διάφορες φάσεις. Στην αρχή ξεκίνησε με μεγάλη επιτυχία. Εν συνεχεία δοκιμάστηκε από την παγκόσμια οικονομική κρίση και την κρίση χρέους ορισμένων κρατών μελών της και εν συνεχεία προχώρησε σε αλλαγές στη διακυβέρνησή της. Η Νομισματική Ένωση στην Ευρώπη είναι μια ανεξάρτητη πολιτική, μια πολιτική η οποία δεν ασκείται πλέον από τα κράτη-μέλη, είναι αποπολιτικοποιημένη, ασκείται από τεχνοκράτες, από το ΕΣΟΚΟΥΤΟΥ, από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Κεντρικών Τραπεζών, το οποίο λαμβάνει τις αποφάσεις και στο οποίο συμμετέχουν οι 20 διοικητές των Εθνικών Κεντρικών Τραπεζών και τα 6 μέλη του Εκτελεστικού Συμβουλίου της Ένωσης. Έχει ως στόχο αποκλειστικά την σταθερότητα των τιμών και αυτό θα πρέπει να διασφαλίζεται μέσω πληθωρισμός στην Ένωση μέχρι 2% και κοντά στο 2% και συνεπώς η νομισματική πολιτική ασκείται αποκλειστικά από το ΕΣΟΚΟΥΤΟΥ με αποκλειστικό γνώμονα τη σταθερότητα των τιμών. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα απαγορεύεται να δανείζει το δημόσιο τομέα των κρατών μελών αλλά και τα όργανα και τους θεσμούς της Ένωσης και αυτό γίνεται για να μην υπάρξει χρηματοδότηση ελλημάτων μέσω πληθωριστικού χρήματος. Επίσης υπάρχουν και άλλες διατάξεις για την Νομισματική Ένωση οι οποίες επιδιώκουν να διασφαλίσουν την πειθαρχία των κρατών μελών να αποφεύγουν τα υπερβολικά ελλείμματα για το δημόσιο χρέος, αλλά και προκειμένου η πολιτική αυτή να ασκείται με γνώμονα τη σταθερότητα των τιμών χωρίς παρεμβάσεις των κρατών μελών. Σήμερα η Νομισματική Ένωση της Ευρώπης, όπως αναφέρθηκε, έχει 20 μέλη, τα οποία έχουν ένα κοινό νόμισμα, το ευρώ. Τι σημαίνει αυτό το ευρώ για την υλοποίηση και την εύρυθμη λειτουργία της εσωτερικής αγοράς? Σημαίνει ότι έχουν εξαλειφθεί η συναλλαγματική κίνηση μεταξύ των χωρών, έχει προαχθεί η ελευθερία κίνησης κεφαλαίων, έχει διασφαλιστεί ότι τα κράτη-μέλη θα λειτουργούν χωρίς το εργαλείο της Νομισματικής Ένωσης, συνεπώς άλλα μέσα της οικονομικής πολιτικής έχουν αποκτήσει μεγαλύτερη αξία. Σε γενικές γραμμές όμως, μέσα από τη διακυβέρνηση της Ένωσης, της Νομισματικής Ένωσης, μέσω των αλλαγών, προσπάθησε να ενισχυθεί το οικοδόμημα αυτών και έχουν υιοθετηθεί αποφάσεις για μεγαλύτερη δημοσιονομική πειθαρχία και σταθερότητα, για καλύτερο συντονισμό της οικονομικής πολιτικής. Σε γενικές γραμμές, κάνοντας μια αποτίμηση, μπορεί να λεχθεί ότι η εσωτερική αγορά έχει αποκτήσει το νομισματικό της συμπλήρωμα και έχει υποστηριχθεί στη λειτουργία της, όπως και μέσω άλλων υποστηρικτικών πολιτικών όπως είναι τα διευρωπαϊκά δίκτυα και άλλες ρυθμίσεις. Υπάρχουν κίνδυνοι για την Νομισματική Ένωση. Ναι, η Νομισματική Ένωση εξ αρχής αποδείχθηκε ότι είχε αρκετά κατασκευαστικά λάθη. Για παράδειγμα, δεν υπήρχε ένα μηχανισμό στήριξης κρατών σε κρίση, δεν διέδεται πρώιμος μηχανισμός προειδοποίησης για επερχόμενες κρίσεις και ούτω καθεξής. Πολλά από αυτά έχουν βελτιωθεί, έχει δημιουργηθεί ένας μόνιμος μηχανισμός αρρωγής σε περίπτωση κρίσεων, πλην όμως ο μηχανισμός αυτός δεν διαθέτει απεριόριστα κεφάλαια για να υποστηρίξει τα κράτη-μέλη, ειδικά αυτά που έχουν πάρα πολύ μεγάλα, πολύ υψηλά συσσωρευμένα χρέη. Σε γενικές γραμμές όμως το ευρώ είναι ένα διεθνές νόμισμα, το δεύτερο διεθνές νόμισμα και έχει υποστηρίξει πάρα πολύ τη ρευστότητα των κρατών μελών και έχει αναβαθμίσει το ρόλο τους στη διεθνή νομισματική συνεργασία. Ευχαριστώ πολύ.